Ψυχραιμία και όχι τρομολαγνία το μήνυμα του Γιάννη Ιωαννίδη, ο οποίος παρουσίασε στην εκπομπή Αντιθέσεις με τον Γιώργο Σαχίνη τα τελευταία δεδομένα σε σχέση με το καλό σενάριο και την εποχικότητα της πανδημίας. Τα δεδομένα που υπάρχουν είναι ισχυρά υπέρ εποχικότητας. Υπάρχουν αρκετές μελέτες, η τελευταία από συναδέλφους του MIT, που δείχνουν σαφείς διαφορές ανάλογα με τη θερμοκρασία και το ποσοστό υγρασίας. Δεν σημαίνει αυτό ότι αναγκαστικά θα εξαφανιστεί το πρόβλημα τους καλοκαιρινούς μήνες τελείως. Όμως θεωρώ ότι είναι πολύ πιθανό ότι θα έχουμε μια μεγάλη ύφεση. Τώρα πόσο μεγάλη και αν θα είναι ολική, αυτό θα το δούμε. Η μεγάλη επιτυχία που αναμφισβήτητα έχει η Ελλάδα λόγω των μέτρων κάνει ταυτόχρονα, και αυτό είναι, ξέρετε, το τίμημα της μεγάλης επιτυχίας, κάνει ταυτόχρονα την Ελλάδα πάρα πολύ ευάλωτη σε ένα δεύτερο κύμα επιδημίας, το οποίο είτε θα έρθει το καλοκαίρι αν δεν υπάρχει εποχικότητα, αν υπάρχει εποχικότητα, την οποία πιστεύουμε ότι θα υπάρχει και ελπίζουμε να υπάρχει, τότε θα εμφανιστεί κάποια στιγμή στο φθινόπωρο με κορύφωση το χειμώνα. Στο πιο απεσιόδοξο σενάριο δεν θα καταρρεύσουμε από τον κορονοϊό, αλλά υπάρχει πιθανότητα να καταρρεύσουμε από μέτρα που λαμβάνουμε σαν τυφλά, εξήγησε ο καθηγητής ιατρικής επιδημιολογίας στο Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ, ο οποίος αναφέρθηκε στη διαδικασία των γρήγορων τεστ που ήδη βρίσκεται σε εξέλιξη σε τυχαίο δείγμα του πληθυσμού στην Αμερική. Στην Καλιφόρνια, στο Στάνφορντ, την τελευταία εβδομάδα την περάσαμε δοκιμάζοντας τα εργαστήρια νοσολογίας της ομάδας μου για το αν είναι ακριβή τα γρήγορα τεστ. Βρήκαμε ότι είναι πάρα πολύ καλά και σήμερα έχουμε ξεκινήσει μαζικό έλεγχο σε τυχαίο δείγμα του πληθυσμού στην περιοχή του Στάνφορντ και στα προάστια του Σαν Φραντζίσκο. Τη Δευτέρα θα πάμε στο Λος Άντζελες και από εκεί και πέρα πιστεύω σε όλη τη χώρα, αργά ή γρήγορα. Αν διαπιστώσουμε ότι το επιδημικό κύμα είναι σε τέτοια φάση και το ποσοστό θνητότητας είναι πολύ μικρότερο από ό,τι είχε αρχικά υποστηριχτεί, είναι η μόνη μας ελπίδα κάπως να καθησυχάσουμε τον πληθυσμό και κάπως να ανοίξουμε την κοινωνία μας και κάπως να ελπίζουμε ότι θα έχουμε επιτέλους μία κάποια σταθεροποίηση και δεν θα καταρρεύσουμε και οικονομικά και από πλευράς υγείας. Στη διάρκεια της εκπομπής Αντιθέσεις, ο Γιάννης Καλομενίδης περιέγραψε την κατάσταση που επικρατεί στα δημόσια νοσοκομεία, ενώ έκανε αναφορά και στις κλινικές δοκιμές με αντικό φάρμακο, το οποίο έχει χρησιμοποιηθεί και τον έμπολα. Σήμερα λοιπόν ο Εθνικός Οργανισμός Φαρμάκου μας έδωσε έγκριση να φέρουμε και εδώ στην Ελλάδα μία παγκόσμια μελέτη χρηματοδοτούμενη από το αμερικανικό NIH, η οποία δοκιμάζει ένα αντιϊκό που είχε χρησιμοποιηθεί στον έμπολα, να δει αν μπορεί να είναι αποτελεσματικό και στον COVID. Άρα προχωράνε οι κλινικές μελέτες με τρόπο πάρα πολύ εντατικό, αλλά όχι με φάρμακα τα οποία επινοούνται σήμερα, αν θέλετε, σε επίπεδο κυταρικό στο πλακάκι. Επιστήμονες απάντησαν και σε ερωτήματα τηλεθεατών σε σχέση με την εκτεταμένη ή όχι χρήση της μάσκας για την προστασία των πολιτών από το κορονοϊό, καθώς και στο αν πρέπει ή όχι να κυδεύονται σε μεταλλικά φέρετρα, όπως έγινε στην περίπτωση του 42χρονου Γερμανού καθηγητή στο Ηράκλειο. Το μεταλλικό φέρετρο χρησιμοποιείται μόνο σε περιπτώσεις έκθεσης του θανόντα, μισό λεπτό, σε ιονίζουσα ακτινοβολία. Απόλυτα. Συμφωνείτε? Απόλυτα. Φυσικά. Κάτι φυσικά έγινε καθ' υπερβολή εδώ λοιπόν. Καθ' υπερβολή. Υπερβολή. Υπάρχουν πάρα πολλές υπερβολές αυτή τη στιγμή. Δηλαδή πολλά πράγματα που γίνονται είναι μέσα στην αίσθηση του πανικού και να κάνω ό,τι γίνεται, αλλά δεν έχουν επιστημοσύνη. Θέλω να... Γι' αυτό ανέφερα, κύριε Σαχίνη, ότι ο νεκρός δεν εκπέμπει τους ιούς. Και αφού, όπως είπατε εσείς, δεν έχουμε τεστ, σας παγιδεύω τόσο εκτεταμένα. Άρα η οδηγία θα έπρεπε να είναι φορέστε όλη μάσκα καλού κακού. Μην κολλήσετε το διπλανό. Όχι. Προφανώς πρέπει όλοι να συμπεριφερόμαστε ως αν να είμαστε δυνάμοι ασθενείς και να μεταφέρουμε τη ασθένεια, άρα να κρατάμε τις αποστάσεις. Αλλά δεν σημαίνει ότι πρέπει να φοράμε όλη τη μάσκα όλη την ώρα. Δεν είναι θέμα να κοιτάζουμε την Ελλάδα, να κοιτάζουμε τι λέει παγκοσμίως η επιστήμη.